Πριν μερικά χρόνια δημοσιεύθηκε σε μεγάλη εφημερίδα, στο Έθνος, Θαρώ, μία περίπτωση που δεν είναι μόνο μία, είναι πολλές περιπτώσεις, αλλά μία. Της κυρίας Μαμαλούδη, η οποία, ενώ της είχαν πει όλοι οι γιατροί ότι δεν πρόκειται να κάνει παιδί, γιατί και ο άντρας της είχε ολιγοσπερμία και εκείνη είχε προώρη εμεινόπαυση, είχε κάνει και ένα-δύο εξωσωματικές, της είχαν αποκλείσει, εν πάση περιπτώσει, απόλυτα ότι πρέπει να το ξεχάσει. Αλλά η ομοιοπαθητική γιατρή, η επιστήμη της ομοιοπαθητικής, της υποσχέθηκε ότι πάρα πολύ σύντομα θα κάνει ένα παιδάκι. Και το έκανε. Σήμερα είναι 16 χρονών. Να την ακούσουμε. Εμείς είμαστε ένα ζευγάρι που αμέσως μετά το γάμο μας διαπιστώσαμε ότι είχαμε σοβαρό πρόβλημα, αντιμετωπίζαμε σοβαρό πρόβλημα να αποκτήσουμε ένα παιδί. Καταφύγαμε σε καταξιωμένους γιατρούς με εξαιρετικές επιδόσεις και μεγάλη εμπειρία στα θέματα της γονιμότητας και σχεδόν όλοι με καταπόλυτο τρόπο διέγνωσαν ότι είναι αδύνατο να κάνουμε παιδί. Όπως καταλαβαίνετε, φτάσαμε σε ψυχολογικό διέξοδο, το οποίο μεγεθύνθηκε από το γεγονός ότι προσπαθήσαμε να κάναμε μια προσπάθεια να αποκτήσουμε παιδί με εξωσωματική γονιμοποίηση, αλλά δυστυχώς απέτυχε παταγωδώς. Θα σας αναφέρω μόνο επειδή νομίζω ότι είναι ουσιαστικό, ότι στην ομάδα, στο γκρουπ των γυναικών που κάναμε την προσπάθεια για να κάνουμε εξωσωματική, υπήρχαν γυναίκες 48 ετών και είχαν παράγει οάρια με τη θεραπεία που ακολουθούσε ο γιατρός, η ομάδα της εξωσωματικής γονιμοποίησης, και εγώ που ήμουνα 36 χρονών, στα 37 δεν είχα παράγει παρά μόνο 2 οάρια και αυτά πάρα πολύ κακής ποιότητας. Δεν προχώρησε βέβαια καθόλου αυτή η προσπάθεια, στεναχωρηθήκαμε πολύ, αλλά κάποια στιγμή το πήραμε απόφαση ότι δεν μπορούμε να κάνουμε παιδί. Ώσπου κάποια φορά τυχαίως είχα πάει σε κάποιο φαρμακείο για να πάρω κάποια φάρμακα για τους γονείς μου. Και εκεί άκουσα τη φαρμακοποιό να μιλάει με κάποιους πελάτες, στους οποίους έλεγε ότι υπάρχει μία ομάδα ομοιοπαθητικών, συνέπεσε να είναι η ομάδα του κυρίου Διαμαντίδη, η οποία βοηθάει τα ζευγάρια να κάνουν παιδί. Λοιπόν, το άκουσα αυτό, πήρα πληροφορίες, συζήτησα με τον άντρα μου και είπα να τους επισκεφθούμε, όχι βέβαια γιατί πιστεύαμε ότι θα κάνουμε παιδί, αλλά για να έπαιρνα ίσως κάποια θεραπεία που θα με βοηθούσε να ξεπεράσω το πρόβλημα. Ξέχασα να σας πω ότι η διάγνωση ήταν η εξής, ότι ο σύζυγος είχε έντονο υπογονικό σπέρμα, ολιγοασθενοσπερμία, και εμένα είχε παρέλθει η ηλικία της γονιμότητας, διότι είχα μπει σε πρώιμη κλιμακτήριο, σύμφωνα με τους γιατρούς. Πήγα λοιπόν να πάρω φάρμακα για να μην έχω προβλήματα λόγω της πρώιμης κλιμακτηρίου. Εκεί λοιπόν μας είπαν ότι θα κάνουμε παιδί. Πράγματι μας υπέβαλαν σε μια θεραπεία με ένα συνδυασμό ομοιοπαθητικών φαρμάκων, σχήματα τα λένε, τα οποία τα κάναμε επί 5 μήνες και εγώ και ο σύζυγος. Μέχρι που μετά λοιπόν από αυτούς τους 5 μήνες, ένα απόγευμα Δευτέρας, Μάρτιος του 1997, το θυμάμαι, είναι πολύ έτσι, εξαιρετική μέρα για μας, ένα δυσθετικό τεστ μας έδειξε ότι ήδη ένα δικό μας παιδάκι ξεκινούσε την εμβρυακή του ζωή με φυσιολογικό τρόπο και χωρίς καμία παρενέργεια και με πολύ μικρό κόστος, πάρα πολύ μικρότερο από αυτό που θα είχαμε να κάναμε την εξωσωματική γονιμοποίηση. Ήταν λοιπόν ο Κωνσταντίνος, ο οποίος σήμερα είναι 15-16 χρονών, είναι υγιέστατος, καλό παιδί, όμορφο, μαμά κουκουβάγια, και είμαστε πραγματικά ευτυχισμένοι. Ο Κωνσταντίνος σήμερα είναι στα 16 και ήθελα να πω προς τους γονείς ότι τη δύσκολη περίοδο του νηπιαγωγείου και του δημοτικού, όπου τα παιδιά αρρωσταίνουν συχνά λόγω των ιώσεων των πολλών που είναι στο σχολείο, ο Κωνσταντίνος δεν πήρε καθόλου αντιβίωση. Έκανε πάντοτε ομοιοπαθητική. Και δεν είχε κανένα πρόβλημα και σήμερα μέχρι σήμερα κάνει ομοιοπαθητική και είναι υγιέστατος. Και πράγματι απαλλαγμένος από όλες αυτές τις παρενέργειες που έχουν όλα αυτά τα φάρμακα. Και τα οποία βέβαια κάποιες φορές χρειάζονται, αλλά όχι πάντα. Αυτό θα ήθελα να πω στους γονείς. Επίσης θα ήθελα να πω και προς όλους τους εμπλεκόμενους στα ζητήματα της υγείας, τους γιατρούς κλπ. Ότι όλοι οι μέθοδοι ιατρικής είναι σημαντικοί και έχουν προσφέρει στην ανθρωπότητα. Και θέλω να πω ότι όσο σημαντικό είναι ένα παιδί που αποκτιέται με την εξωσωματική μέθοδο γονιμοποίησης,
άλλο τόσο είναι και ένα παιδί που αποκτιέται μέσω της ομοιοπαθητικής, άλλο τόσο σημαντικό είναι όπως και το δικό μου το παιδί. Θα ήθελα λοιπόν να πω να γίνουμε λίγο, να δούμε τα πράγματα λίγο πιο ανοιχτά και να αποφασίσουν όλοι αυτοί οι παράγοντες να συνεργαστούν, ώστε η ομοιοπαθητική με την κλασική ιατρική αλλά και με άλλες εναλλακτικές μεθόδους ιατρικής, αν συνεργαστούν, πραγματικά θα είναι πολύ καλό για όλους, και για τους ανθρώπους και για τους γιατρούς και για την κοινωνία και για το ίδιο το κράτος. Από εκεί και πέρα, εμείς λοιπόν βάλαμε στη ζωή μας μετά την ομοιοπαθητική και πραγματικά έχουμε αποφύγει πάρα πολλές ταλαιπωρίες. Χρειάζεται μόνο κανείς να το πιστέψει, να έχει λίγη υπομονή, να κάνει και μια μικρή θυσία, όπως είναι ο καφές, να καταργήσει τον καφέ, και από εκεί και πέρα πραγματικά θα εκπλαγεί με τα αποτελέσματα, και εν πάση περιπτώσει κανείς πρέπει να δοκιμάζει. Όταν δεν δοκιμάζει κανείς, σίγουρα χάνει. Ακόμη και να απογοητευτεί, ακόμη και να μην θεραπευθεί, είναι σίγουρο ότι τα ομοιοπαθητικά δεν θα του κάνουν κακό. Είναι βέβαιο αυτό, και είμαι βέβαιη ότι αν οι άνθρωποι το ακολουθήσουν αυτό, θα αποφύγουν πολλές ταλαιπωρίες, ιδιαίτερα σήμερα που περνάμε πολλές δυσκολίες οικονομικές. Γιατί το ομοιοπαθητικό φάρμακο είναι και φθηνό σε σχέση με τα άλλα φάρμακα. Και αποτελεσματικό και χωρίς παρενέργειες.